πρωτοχρονιάτικη πίτα του συλλόγου μας, του γονιατών Άξιου Παναγία Δροσανή, μετά από καιρό. Θα ήθελα ευθύς εξ αρχής να σας γνωρίσω τα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου, τα οποία είναι η Χαμηλοδόρη Μαρία, ο Κερουβίν ο Νίκος, η Παπαδάκη Μαρία, ο Ρερές ο Γιώργος, τον οποίο θέλαμε να τον ευχαριστήσουμε για τον χώρο που μας χορήγησε σήμερα εδώ πέρα ακριβώς, και την Κλινούτη Τσίνα Μαρίνα, όπως το Μαγκανάρη τον Κώστα Στέλιο, έλα, και εμένα τον υποφαινόμενο. Ξεκινώντας θα ήθελα να εκφράσω τη χαρά μου που βλέπω αγαπημένα πρόσωπα σαν την παρουσία σας σήμερα και δίνουν τη διάθεση ότι θέλετε να συνεχίσει ο Σύλλογος και εμείς από τη μεριά μας θα βοηθήσουμε σε αυτό. Μας δίνετε δηλαδή όθηση. Μέχρι στιγμής έχουμε φτιάξει μια σελίδα του Συλλόγου, κοινωνικά δίκτυα, γιατί είναι η μόδα τώρα της εποχής, Facebook, Instagram και μια η σελίδα που λέγεται η άλλη, το blog, όπως λέγεται τέλος πάντων, τα οποία... Το Μολιάτες.gr. σελίδα, μπράβο, ναι. Και ένα email που έχει ο Σύλλογος για επικοινωνία. εδώ. Αδύνατη είναι, φοράει. Οι προτεραιότητες του Συλλόγου για αρχή, μετά από την πάυση που είχε λόγω του μη ενδιαφέροντος για το Προεδρείο, έχουμε να κάνουμε μια συνέλευση η οποία θα θέλουμε την παρουσία σας να συζητήσουμε την αναθεώρηση του καταστατικού, που είναι υποχρεωτικό γιατί το καταστατικό είναι παλιό, πρέπει να εξυγχρονιστεί με τις ανάγκες τις σημερινές και τη νέα νομοθεσία. Και να δώσετε και εσείς τις προτάσεις σας τι θέλετε, πώς θέλετε να συνεχίσει ο Σύλλογος. Έχουμε πρόθεση για χορευτική ομάδα και ενηλίκων και κυρίως μας ενδιαφέρουν τα νέα παιδιά να μάθουν τους χορούς τους παραδοσιακούς του χωριού μας. Σχεδιάζουμε αμέσως για να μην χανόμαστε αποκριάτικο χορό το Φεβρουάριο, όχι τόσο αποκριάτικος όσο χορός για εμάς, και να διασκεδάσουμε τα νέα με συγκεκριτές και φίλους. Κλείνοντας, θέλω να ευχαριστήσω το συγχωριανό μας και νομικό σύμβουλο Μιχάλη Περιστεράκη που μας βοήθησε αφιλοκερδώς με διάφορα έγγραφα που χρειαστήκαμε για την επανέναρξη της λειτουργίας του Συλλόγου. Και δεύτερον, θέλω να ευχαριστήσω την παρουσία του πρώην Προέδρου της ΟΝΑΣ και νυν Αντιπροέδρου της ΟΝΑΣ Μιχάλη Καλαϊτζή, που μας... Μανώλη Καλαϊτζή, που μας τίμησε με την παρουσία του σήμερα σε αυτό το ξεκίνημα του Συλλόγου και θα ήθελα να πει και δύο λόγια. Σας ευχαριστώ πολύ από τη μεριά μου.